Μία από τις πιο συχνές ερωτήσεις που δέχομαι συχνά είναι: θα βγει ακριβώς αυτό το χρώμα στα χείλη μου? Και η απάντησή μου είναι: όχι πάντα. Και θέλω να σου εξηγήσω γιατί. Όταν κάνουμε PMU χιλιών, επιλέγουμε μαζί την απόχρωση που θεωρώ ότι είναι ιδανική για εσένα. Όμως το τελικό αποτέλεσμα δεν εξαρτάται μόνο από τη χρωστική, εξαρτάται και από τον ίδιο τον οργανισμό σου. Για παράδειγμα, πρώτον, το φυσικό χρώμα των χιλιών σου πριν από τη θεραπεία. Η ποσότητα μελανίνης και υποτόνη του δέρματός σου. Ο τρόπος που επουλώνεται ο οργανισμός σου. Οι φαρμακευτικές αλλαγές που μπορεί να συμβαίνουν στο σώμα σου. Κάποιες φαρμακευτικές αγωγές που πιθανόν να παίρνεις, η κατάσταση του νοσοποιητικού σου συστήματος, ακόμα και το πόσο αφυδατωμένα είναι ή ταλαιπωρημένα τα χείλη σου πριν από τη συνεδρία. Εξίσου σημαντική είναι και η μετέπειτα φροντίδα. Η σωστή ενυδάτωση, η προστασία από τον ήλιο, η τήρηση των οδηγιών επούλωσης επηρεάζουν πάρα πολύ σημαντικά το πώς θα σταθεροποιηθεί το χρώμα. Γι' αυτό το PMU δεν είναι μια υπηρεσία που μπορούμε να υποσχεθούμε ότι δύο άνθρωποι θα έχουν ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα, ακόμα και αν χρησιμοποιήσουμε την ίδια χρωστική. Αυτό που μπορώ να υποσχεθώ είναι ότι αξιολογούμε τα χείλη σου ξεχωριστά, επιλέγουμε την κατάλληλη απόχρωση για εσένα και παρακολουθούμε μαζί την εξέλιξη μέχρι το τελικό αποτέλεσμα. Και πολλές φορές το τελικό χρώμα το ανακαλύπτουμε μαζί γιατί έχει να κάνει με την ολοκλήρωση της επούλωσης. Αν σκέφτεσαι λοιπόν να κάνεις PMU χιλιών και θέλεις να μάθεις ποια απόχρωση θα τέριαζε στα δικά σου χαρακτηριστικά, στείλε μου μήνυμα για μια δωρεάν συμβουλευτική συνεδρία. Θα χαρώ πολύ να τα πούμε. Σε φιλώ.